δείξουμε πώς να φτιάξετε ένα κουρμπαδόρο με ένα γκρίλο αυτοκινήτου. Τα υλικά που χρειαζόμαστε είναι πολύ λίγα, φτηνά, δεν έχει μεγάλο κόστος και είναι τα εξής. Θέλουμε ένα τσοκ από ένα παλιό δράπανο, να το προσαρμόσουμε εδώ στη βίδα του εμβόλου, όπως βλέπετε. Θέλουμε αυτά εδώ τα τεφλονάκια, αν μπορείτε να τα φτιάξετε σε ένα τορναδόρο. 3 κομμάτια τέτοια θέλουμε, που να ταιριάζει η σωλήνα μας, όπως είναι αυτό εδώ, για να μην την τσακίσει. 2 βίδες μη 14 και αυτό εδώ που πρέπει να κατασκευάσετε, δεν είναι κάτι δύσκολο και το προσαρμόσετε στο τσοκάκι μας. Ένα κιλοδοκό από ρετάλια, ό,τι έχετε στο σπίτι σας, 40-50, 50-50, κανένα μέτρο είναι περίπου αυτό. Μία λάμα στήριξης πίσω, να κοντράρει την μπουκάλα μας, ώστε όταν πρεσάρει να μην τσακίσει, να είναι κόντρα η λάμα. Μία λυσίδα με 2 λάμες, ώστε να ταιριάζουν εδώ πέρα. Για το πρεσάρισμα, ώστε να μην λυγίσουν οι βίδες. Θέλουμε ένα λευγεδάκι να βάλουμε εδώ για την ευκολία της πίεσης που θα βγαίνει έξω το έμβολο και ένα λευγεδάκι εδώ στην επιστροφή για τα λάδια μας. Αυτά. Εύκολο είναι και πάμε να δούμε τώρα πώς θα λυγίσουμε τη σωλήνα μας. Το έμβολο πίσω, εδώ, βάζουμε τη λάμα μας και εδώ πέρα τη σωλήνα μας. Να θηλυκώσει καλά στα τεφλονάκια η σωλήνα και ξεκινάμε το πρεσάρισμα. Λύνουμε λίγο, σπρώχνουμε πιο μέσα τη σωλήνα μας. Θα κάνουμε μεγαλύτερη κούρβα και ξανά πρεσάρισμα. Η σωλήνα αυτή πρέπει να είναι προς τους 2 πόντους, κάπου εκεί. Λύνουμε, τραβάμε λίγο το έμβολο πίσω, βγάζουμε τις λάμες μας όπως βλέπετε την έχει λύγει στη σωλήνα.